Καλημέρα σας. Χαίρετε. Στο σημερινό μάθημα θα κληθούμε να κάνουμε κάποιες υπερβάσεις στην κατανόησή μας. Αλλά σας έχουμε εμπιστοσύνη. Επίσης ότι δεν παρουσιάζουμε ολόκληρο το μάθημα, Μμ. γιατί είναι μεγάλο και χρειάζεται να το διαβάζετε οπωσδήποτε. Κάνουμε λοιπόν μία σύνοψη του μαθήματος σε βασικά σημεία. Ωραία. Λοιπόν, όσοι από εσάς έχετε ή είχατε ποτέ σκύλο, έχετε διδαχθεί κάτι από τον ύπνο του σκύλου, γιατί μας μοιάζει πολύ. Αν είχατε ή έχετε σκυλάκι, όταν ο σκύλος κοιμάται βαθιά, μπαίνει και βλέπει όνειρο, κάνει κινήσεις. Δεν είναι σαν ένα κούτσουρο. Κουνάει τα ποδαράκια, σηκώνει τα αυτιά, το μουσούδι του το κινεί και μερικές φορές γριλίζει και γαυγίζει. Και αν είχατε αυτή την εμπειρία, πώς κοιτούσατε το σκύλο? Απαξιωτικά ή με ένα είδος στοργής και με ένα χαμόγελο και λέγατε «Ποιος ξέρει, κυνηγάει στον ύπνο του». Είμαστε σε μία παρόμοια κατάσταση. Για παράδειγμα, πού νομίζετε ότι βρίσκεστε τώρα? Τι θα λέγατε? Είμαι σπίτι μου ή στην εργασία μου? Ίσως. Αλλά στην πραγματικότητα δεν είμαστε εκεί που νομίζουμε ότι είμαστε. Το ονειρευόμαστε. Αλλά ακόμα και αν νομίζω ότι είμαι εκεί που θεωρώ, στο σπίτι για παράδειγμα, ποιος ακριβώς αυτή τη στιγμή είναι μπροστά στην οθόνη και παρακολουθεί αυτό το μάθημα? Το σώμα ή ο νους? Ωραία. Με αυτούς τους προβληματισμούς σας καλωσορίζουμε στο σημερινό μάθημα 135. Αν υπερασπιστώ τον εαυτό μου, μου επιτίθεται. Αυτή είναι μία πεποίθηση, ότι εφόσον υπερασπίζομαι τον εαυτό μου, προηγείται το ότι μου έχουν επιτεθεί. Έτσι τουλάχιστον νομίζω. Αλλιώς γιατί να υπερασπιστώ τον εαυτό μου? Άρα κάτι θα πρέπει να υπάρχει το οποίο να απειλείται. Ναι, και σίγουρα έτσι το έχω ερμηνεύσει, άσχετα με το τι γίνεται. Ωραία. Ποιος θα υπεράσπιζε τον εαυτό του εκτός αν νόμιζε ότι του επιτίθενται, ότι η επίθεση ήταν πραγματική και ότι η δική του άμυνα θα μπορούσε να τον σώσει? Εδώ ακριβώς έγκυται η ανοησία της άμυνας. Πρώτα κάνει τις ψευδαισθήσεις τελείως πραγματικές και μετά επιχειρεί να τις αντιμετωπίσει σαν πραγματικές. Προσθέτει ψευδαισθήσεις στις ψευδαισθήσεις, κάνοντας έτσι τη διόρθωση διπλά δύσκολη. Είναι ακριβώς αυτό που κάνεις όταν επιχειρείς να σχεδιάσεις το μέλλον, να ενεργοποιείς το παρελθόν ή να οργανώνεις το παρόν όπως επιθυμείς. Πάρτε για παράδειγμα αυτά τα παιδικά παιχνίδια. Στην πάνω φωτογραφία είναι μια ομάδα από παιδιά, φίλοι και αδέλφια. Εκεί μαζί σχεδιάζουν και αποφασίζουν ότι θα παίξουν κλέφτες και αστυνόμους. Και ενώ είναι φίλοι και αδέλφια, ξαφνικά μετατρέπονται σε κλέφτες και αστυνόμους και αρχίζουν πάνω σε ένα φαντασιωσικό σχήμα, το οποίο κατασκεύασαν και συνυπέγραψαν νοητικά, να εκτελούν το ρόλο τους και να θυμώνουν και να μαλώνουν και να προσπαθεί ο ένας να νικήσει τον άλλον. Και βέβαια όταν τελειώσει το παιχνίδι θα ξαναείνε φίλοι και αδέλφια. Η δράση σου λοιπόν προέρχεται από την πεποίθηση ότι πρέπει να προστατεύεις τον εαυτό σου από ό,τι συμβαίνει, επειδή ό,τι συμβαίνει πρέπει να περιέχει ό,τι σε απειλεί. Δηλαδή, Ιουλία μου, μας λες ότι με το παιχνίδι αυτό που κάνουμε να παίζουμε κλέφτες και αστυνόμους, μπαίνουμε μες στο παιχνίδι, Ναι, ξεχνάμε ποιοι είμαστε, ναι. γινόμαστε οι ρόλοι και τώρα κάνουμε αυτές τις ερμηνείες. Φτιάχνουμε πεποιθήσεις μέσα από τις ερμηνείες και έτσι ζούμε πια σαν να είναι αληθινό αυτό το παιχνίδι. Και βασικά το παιχνίδι παίζεται γύρω από το σώμα. Βέβαια. Θα το δούμε στη συνέχεια. Βέβαια. Μία αίσθηση λοιπόν απειλής είναι η παραδοχή μιας έμφυτης αδυναμίας. Βέβαια. Ο κόσμος βασίζεται σε αυτή την παράλογη πεποίθηση. Και όλες οι δομές του, όλες οι σκέψεις και οι αμφιβολίες του, οι ποινές και οι εξοπλισμοί του, οι νομικοί του ορισμοί και οι κώδικες του, η ηθική του και οι ηγέτες του και οι θεοί του.
Όλα υπηρετούν μόνο την συντήρηση της αίσθησης απειλής. Διότι για να περπατά κανείς στον κόσμο αρματωμένος, πρέπει ο τρόμος να χτυπά στην καρδιά του. Η άμυνα λοιπόν φοβίζει, προέρχεται από τον φόβο και με την κατασκευή κάθε άμυνας, ο φόβος αυξάνεται. Νομίζεις ότι προσφέρει ασφάλεια η άμυνα. Δείχνει όμως ότι ο φόβος έγινε πραγματικός και ο τρόμος δικαιολογημένος. Δεν είναι παράξενο που δεν σταματάς να ρωτήσεις καθώς επεξεργάζεσαι τα σχέδιά σου και κάνεις την πανοπλία σου πιο βαριά και τις κλειδαριές σου πιο ερμητικές ή τελικά υπερασπίζεσαι και πώς και εναντίον τίνος πράγματος. Εδώ λοιπόν ξεκινάει και μας μιλάει για την άμυνα, ότι για να έχω ξεκινήσει την άμυνα, για να υπερασπίζομαι κάτι, προϋποθέτω ότι με απειλεί και αρχίζω και σχεδιάζω πώς θα αμυνθώ. Είμαι σε κατάσταση φόβου δηλαδή εξ αρχής. Δηλαδή, είμαι σαν το σκύλο που κοιμάται, τον βλέπω να γρυλίζει, καταλαβαίνω ότι βλέπει κάτι απειλητικό και γι' αυτό γρυλίζει, αλλά ταυτόχρονα μπορώ να χαμογελάσω γιατί ξέρω ότι δεν απειλείται από τίποτα, παρά μόνο είναι και αυτός μέσα στο δικό του νου και βλέπει το δικό του όνειρο. Μέσα στο δικό μου νου λοιπόν και στις δικές μου απειλές που έχω μέσα εγώ κατασκευάσει, μας έχει εδώ ερωτήσεις. Τι υπερασπίζομαι, πώς το υπερασπίζομαι και εναντίον τίνος. Είναι 3 ερωτήσεις που μπορώ να τις έχω στο νου μου όταν πάω να επιτεθώ. Τι υπερασπίζομαι, πώς το υπερασπίζομαι και εναντίον τίνος. Τι υπερασπίζεσαι? Ας εξετάσουμε πρώτα τι υπερασπίζεσαι λοιπόν. Πρέπει να είναι κάτι πολύ αδύναμο και ευπρόσβλητο. Πρέπει να είναι κάτι που έχει γίνει εύκολη λία, ανίκανο να προστατεύσει τον εαυτό του και που χρειάζεται την υπεράσπισή σου. Τόσο χαρακτηριστική αυτή η φωτογραφία με τις φιγούρες από πάγο που σιγά σιγά λιώνουν. Μμμ. Τι άλλο εκτός από το σώμα έχει μια τέτοια ευπάθεια, το οποίο η συνεχής φροντίδα και το άγρυπνο, βαθύ ενδιαφέρον είναι αναγκαία για να προστατεύσουν τη μικρή του ζωή. Τι άλλο εκτός από το σώμα κλονίζεται και πρέπει να αποτύχει να υπηρετήσει τον Υιό του Θεού ως άξιος οικοδεσπότης. Ωστόσο, δεν είναι το σώμα που μπορεί να φοβάται ή να είναι αντικείμενο φόβου. Το σώμα δεν έχει ανάγκες παρά μόνο εκείνες που το αποδίδεις. Δεν χρειάζεται περίπλοκες αμυντικές δομές, ούτε φάρμακα, βελτιωτικά της υγείας του, ούτε φροντίδα, ούτε καμιά ανησυχία. Υπερασπίσου τη ζωή του ή δώσ' του δώρα να το ομορφύνεις ή τύχη να το καταστήσεις ασφαλές και το μόνο που λες είναι ότι το σπίτι σου είναι εκτεθειμένο στον κλέφτη χρόνο, φθαρτό και τιμόροπο, τόσο ανασφαλές που πρέπει να φρουρείτε με την ίδια σου τη ζωή. Δεν είναι τρομακτική αυτή η εικόνα? Μπορείς να είσαι εν ειρήνη ενώ έχεις μια τέτοια ιδέα για το σπίτι σου? Και ωστόσο, τι παραχώρησε στο σώμα το δικαίωμα να σε υπηρετεί κατά αυτόν τον τρόπο, εκτός από την ίδια σου την πεποίθηση? Είναι ο νους σου που έδωσε στο σώμα όλες τις λειτουργίες που βλέπεις σε αυτό και έθεσε την αξία του πολύ πιο πάνω από μια μικρή στίβα σκόνης και νερού, που είναι το σώμα τελικά. Μας λέει λοιπόν εδώ ότι δεν είναι το σώμα που έχει τις αυτόνομες λειτουργίες του και τις απειλές του όπως φανταζόμαστε, αλλά είναι μια εικόνα που έχουμε σχηματίσει στο νου μας ότι έχουμε ένα σώμα το οποίο είναι ευάλωτο και θνητό. Και έτσι σε μια στίβα σκόνης και νερού, όπως το λέει μεταφορικά, έχουμε αποδώσει μεγάλη δύναμη και μάλιστα μια δύναμη που μοιάζει να είναι αυτόνομη. Αλλά είναι μια δύναμη που τους έχει δώσει ο νους. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Εδώ είναι κάποια υλικά. Συμβολικά μια μικρή στίβα σκόνης και νερού. Ένα κομμάτι δίχτυ, μερικές μεταλλικές σωλήνες. Ωραία. Τι νόημα έχουνε, έτσι τυχαία, όχι κάποιο ιδιαίτερα. Αλλά αν ο νους αποφασίσει να τους αλλάξει νόημα, τότε μετατρέπονται σε κάτι πολύ ιερό. Το ιερό που πρέπει να υπερασπιστώ. Έγιναν το τέρμα της ομάδας ποδοσφαίρου. Τώρα απέκτησαν νόημα. Ξέρεις τι είναι η ομάδα ποδοσφαίρου? Εγώ σκοτώνω για αυτήν. Εγώ φτιάχνω θύρες για αυτήν.
Εγώ ουρλιάζω για αυτήν, παθιάζομαι για αυτήν. Για ποιο ακριβώς πράγμα? Βρίζω και ορίομαι και χαίρομαι, γιατί κάποιοι τρέχουν να υπερασπιστούν επιτυχώς ή ανεπιτυχώς ένα κομμάτι δίχτυ στηριγμένο σε κάποιες μεταλλικές δοκούς, που ο νους μου έφτιαξε και απέδωσε αξία και ξαφνικά το κομμάτι δίχτυ έγινε η πατρίδα μου ίδια, την οποία πρέπει να υπερασπιστώ. Με αυτή ακριβώς τη φαντασιωσική ικανότητα του νου ζούμε όλοι μας τη ζωή. Το παράδειγμα είναι χαρακτηριστικό. Ο ύπνος είναι ότι Ο Μάνος βλέπω χαμογελάει, κατάλαβε πολύ το νόημα. Το σώμα όμως δεν έχει ανάγκη υπεράσπισης. Θα είναι δυνατό και υγιές αν ο νους δεν το κακομεταχειρίζεται, αναθέτοντάς του ρόλους που δεν μπορεί να εκπληρώσει. Σκοπούς που βρίσκονται πέρα από το πεδίο των δυνατοτήτων του και υψηλούς στόχους που δεν μπορεί να πετύχει. Αυτές οι απόπειρες, γελίες μεν, αλλά πολύ αγαπημένες, είναι οι πηγές των πολλών παράλογων επιθέσεων που του κάνεις. Διότι φαίνεται να προδίδει τις ελπίδες σου, τις ανάγκες σου, τις αξίες σου και τα όνειρά σου. Ας δούμε για παράδειγμα. Προσπαθούμε απεγνωσμένα να συντηρήσουμε τη νεότητα του σώματος. Με πλαστικές επεμβάσεις, με καλλιτικά, με άθληση, με διάφορους τρόπους προσπαθούμε να συντηρήσουμε τη νεότητα του σώματος. Αλλά ό,τι και αν κάνουμε, είναι προορισμένο κάποια στιγμή να καταρρεύσει. Κάποια στιγμή θα πεθάνει. Αυτή την προδιαγραφή το έχει δώσει ο δικός μας νους. Δεν είναι μια μοίρα στην οποία βρεθήκαμε, μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων. Δεν είναι κάτι που δεν το επιλέξαμε. Το έχουμε επιλέξει εκεί κάπου κάποτε, και αυτό προσπαθούμε να ανιχνεύσουμε και να διορθώσουμε τώρα. Και το έχουμε δώσει ιδιότητες, τις οποίες καθόλου δεν επιθυμούμε, τη θνητότητα για παράδειγμα, ή το ότι πονάει, αλλά όμως είναι όλα αποφάσεις του νου. Και ξαναρωτάμε για άλλη μια φορά. Αυτός που αυτή τη στιγμή παρακολουθεί αυτό το μάθημα είναι μπροστά στην οθόνη. Είναι το σώμα ή ο νους μας? Τροφή για σκέψη. Αυτός που χρειάζεται λοιπόν προστασία δεν είναι πραγματικός. Το σώμα, δίχως αξία και χωρίς να αξίζει την παραμικρή υπεράσπιση, απλώς χρειάζεται να γίνει αντιληπτό ως κάτι εντελώς ξεχωριστό από σένα. Και θα γίνει τότε ένα υγιές, χρήσιμο όργανο, μέσω του οποίου ο νους θα μπορεί να ενεργεί μέχρι να τελειώσει η χρησιμότητά του. Ποιος θα ήθελε να κρατήσει το σώμα όταν η χρησιμότητά του έχει τελειώσει? Η ερώτηση είναι, μπορείς να χρησιμοποιήσεις το σώμα για τους σκοπούς του εγώ ή του πνεύματος? Τι επιλέγεις? Τι επιλέγεις? Μας λέει λοιπόν εδώ, Μαρία μου, ότι μολονότι το σώμα δεν είναι αληθινό, επειδή εσύ πιστεύεις ότι είναι αληθινό, θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το εργαλείο, λέει τώρα στα μαθήματα θαυμάτων. Δηλαδή τι? Τα αυτιά και τα μάτια του σώματος για να παρακολουθείς αυτό το μάθημα ή για να το διαβάσεις στο βιβλίο. Χρησιμοποιούμε αυτά που πιστεύεις ότι σου χρειάζονται για να έρθεις σε επαφή με τις ιδέες που ήδη έχεις εσύ κατασκευάσει στο νου σου. Έτσι λοιπόν, ας το χρησιμοποιήσουμε, λέει, ως εργαλείο επικοινωνίας με τα άλλα αδέλφια μας, για να θυμηθούμε και να θυμίσουμε και σε εκείνους ότι δεν είμαστε το σώμα. Είναι δηλαδή αυτό πάνω στο οποίο θα πατήσουμε για να το υπερβούμε. Αντί να αποδίδουμε στο σώμα ψυχολογικές ιδιότητες ή δυνάμεις που δεν τις έχει. Δεν τις έχει. Και ο τρόπος που το χρησιμοποιούμε είναι χαρακτηριστικός του τι θέλει να κάνει ο νους. Για παράδειγμα, τον τρόπο που χρησιμοποιούμε το λόγο μας, τα λόγια που λέμε. Υπάρχουν λόγια πίδια. Στηρίζουν στα αυτιά των ανθρώπων πολύ αφού έχουμε φύγει από ένα χώρο. Υπάρχουν λόγια μέλη που γλυκαίνουν τις καρδιές τους και συμπαρίστανται σε όλη τους τη ζωή. Από εμάς εξαρτάται πώς θα χρησιμοποιήσουμε, αλλά όχι από το σώμα. Δεν αποφασίζει το σώμα τι θα πω. Ο νους μου αποφασίζει. Πώς θα χρησιμοποιήσει λοιπόν το σώμα? Mm. Τι θέλει να εκδηλώσει μέσα από αυτό? Την εκάστοτε στιγμή. Περασπίσου το σώμα και θα έχεις επιτεθεί στο νου σου.
Αν υπερασπιστείς το σώμα, θα επιτίθεσαι στο νου σου, διότι θα έχεις δει τα λατώματα, τις αδυναμίες, τους περιορισμούς και τις ελλείψεις από τις οποίες νομίζεις ότι το σώμα πρέπει να σωθεί. Δεν θα δεις το νου διαχωρισμένο από τις σωματικές συνθήκες και θα φορτώνεις το σώμα όλο τον πόνο που προέρχεται από την αντίληψη του νου ως περιορισμένου και ευάλωτου και χωριστού από άλλους νόες και διαχωρισμένου από την πηγή του. Μας λέει λοιπόν εδώ ότι τα χαρακτηριστικά αδυναμίας που αποδίδουμε στο σώμα είναι αυτά που πιστεύουμε για τους εαυτούς μας και απλώς τα προβάλλουμε εκεί έξω στο σώμα για να μπορούμε να επιτιθέμεθα σε κάτι έξω από εμάς. Είναι το σώμα, ο χώρος που κατοικούμε στο μεταξύ. Είναι το πεδίο βολής του νου, θα λέγαμε. Ναι. Και είναι ο νους που υποφέρει, πιστεύοντας ότι διαχωρίστηκε από την πηγή του, νιώθει τρωτός και μόνος και όλα αυτά τα προβάλλει στο σώμα. Αντιλαμβάνεται στη συνέχεια το σώμα διαχωρισμένο και τρωτό και έτσι πρέπει οπωσδήποτε να προστατευτεί. Και θα ρωτήσει βεβαίως πάλι ο σκεπτόμενος, θα έρθει στην παρέα και θα πει «Μα καλά, θα αφήσω το σώμα ανυπεράσπιστο». Και πάλι θα χρησιμοποιήσουμε εκείνο το παράδειγμα του ονείρου. Καθώς κάνουμε αυτά τα μαθήματα, αποκτάμε την ικανότητα να έχουμε επίγνωση ότι αυτό που βλέπουμε ως απειλή είναι μέσα σε ένα όνειρο. Όταν λοιπόν ονειρεύομαι ότι με κυνηγάει ένα άγριο λιοντάρι, μέσα στο όνειρο βεβαίως θα τρέχω να προστατευτώ. Αλλά επειδή κάνω αυτά τα μαθήματα και έχω αποκτήσει επίγνωση μιας άλλης πραγματικότητας, την ίδια στιγμή μπορώ να λέω μέσα στο νου μου τρέχοντας, να ξυπνήσω, να ξυπνήσω. Αυτό ακριβώς κάνουν αυτά τα μαθήματα. Τρέχω, κάνω στην πραγματικότητα αυτού του κόσμου ό,τι χρειάζεται να κάνω, αλλά όχι πια κοιμισμένη. Έχοντας επίγνωση ότι υπάρχει μια άλλη πραγματικότητα που είναι η αληθινή και θέλω να ξυπνήσω σε εκείνη, στο μεταξύ κάνοντας τις συμβάσεις που χρειάζεται εδώ. Άρα ενώ έχω ρόλους, συνεχίζω να λειτουργώ με αυτούς, να εκπονώ τα καθήκοντα τα οποία έχω αναλάβει ή ό,τι έχω αναλάβει, αλλά ο σκοπός για τον οποίο θα κάνω αυτά πλέον έχει αλλάξει. Δεν είναι ο ίδιος. Ναι, παράδειγμα, κάτι μας φοβήσει μες στην καθημερινότητα ή μας εκνευρίσει και μπαίνουμε σε μια διαμάχη. Την ώρα που μπαίνω στη διαμάχη θα αρχίσει σιγά σιγά λόγω της εκπαίδευσης αυτής να αναδύεται στο νου μου ταυτόχρονα το αίτημα να ξυπνήσω. Οπότε θα λέω στον άλλον αυτό που έχω να του πω γιατί παρασυρμένη από το θυμό μου και κάτι μέσα μου θα λέει «Κι όμως να ξυπνήσω, κι όμως να ξυπνήσω από αυτό». Δεν είναι αλήθεια. Υπάρχει κάτι άλλο. Αυτή η παράλληλη πραγματικότητα θα αρχίσει να αναδύεται, αν δεν έχει ήδη συμβεί στο νου σας. Η Ανθή ρωτάει πώς θα θυμίσουμε στα αδέρφια μας ότι δεν είμαστε σώμα. Αν δεν βρίσκονται στην ίδια κατάσταση αφύπνισης με εμάς, θα μας περάσουν για τρελούς. Θα μας περάσουν για τρελούς και στην ίδια κατάσταση αφύπνισης με εμάς να είναι, γιατί θα προσπαθούμε, ενώ είναι και αυτοί αφυπνισμένοι ή μισοαφυπνισμένοι, να τους πούμε ότι δεν είμαστε σώμα. Συνεπώς η ερώτηση δεν πρέπει ακριβώς να τεθεί έτσι. Είναι τι μπορώ να κάνω για να βοηθήσω όλοι μαζί να ξυπνήσουμε. Να ξυπνάω εγώ, να ξυπνήσω ολοκληρωτικά και να επιδιώκω να το συντηρήσω. Μόνο με αυτόν τον τρόπο, γιατί αυτή η πληροφορία τρέχει μέσα στο πεδίο που είναι κοινό για όλους και θα λάβουν όλη αυτή την πληροφορία όταν θα είναι έτοιμοι, όταν το επιλέξουν. Δεν χρειάζεται λοιπόν να κάνω κάτι για να τους πω ξυπνήστε. Αλλά δεν μπορώ, Μαρία, θα μπω στον πειρασμό. Θα πω εκείνη την ιστορία. Μπες στον πειρασμό. Κάποτε πριν από χρόνια κουβεντιάζαμε, μια παρέα που ήταν στα μαθήματα θαυμάτων, κουβεντιάζαμε για την ανυπαρξία του ονείρου και του σώματος και λέγαμε ότι δεν υπάρχει και είναι μια εικόνα μέσα στο νου. Και ήταν μαζί ένα φιλικό ζευγάρι που δεν είχε ακόμα επαφή με αυτές τις ιδέες. Άκουγε την υπόλοιπη παρέα να κουβεντιάζει και κάποια στιγμή η κυρία του ζευγαριού είχε ανοίξει το στόμα ορθάνυχτο, αρπάζει τον άντρα της και του λέει «Γιάννη κακομοίρη μου, δεν υπάρχουμε». Η γνήσια αντίδραση είναι ακριβώς η αυθόρμητη αντίδραση όταν πρωτοέρχεται κανείς σε επαφή με αυτές τις ιδέες και που παθαίνει σύγχυση ο νους μέχρι να καταλάβει ότι ο νους φτιάχνει όλη τη φαντασμαγορία του κόσμου. Ναι. Και ακόμα μία ερώτηση από το Μάνο. Αν ισχύει το ότι με βάση τα 4 κριτήρια που μάθαμε για τη σωστή επιλογή, το να παρακολουθούμε το μάθημα είναι η σωστή επιλογή. Άρα ο ορθός νους μας είναι εκείνος που χρησιμοποιεί το σώμα μας όταν βλέπουμε το μάθημα. Ισχύει
Ο ορθός νους δεν επιλέγει κάτι, είναι ο επιλογέας, εσύ που το κάνεις μάνα, που επιλέγεις να σκεφτείς και να δράσεις μέσα από αυτό το μέρος του νου που είναι ορθός. Αλλιώς, ξέρεις τι, θα δίνουμε, αν λέμε ο λάθος νους που μπορεί και κάνει πράγματα ή ο ορθός νους που μπορεί να κάνει πράγματα, τότε εγώ επιλογές βρίσκομαι ακόμα μέσα σε μια υποδιέρεση του εαυτού μου, σε δύο οντότητες, τον λάθος και τον ορθό, που από μόνοι τους κάνουν διάφορα πράγματα, χωρίς εγώ να μπορώ να επιλέξω. Είναι επιλογές λοιπόν. Σε Μμμ. αυτόν απευθύνονται τα μαθήματα θαυμάτων. Ναι. Και μία ακόμα που ήταν στην αρχή, ότι κανείς δεν σταυρώνεται από το μάθημα 134, κανείς δεν σταυρώνεται από μόνος του και ούτε πηγαίνει στον ουρανό από μόνος του. Με αυτό εννοεί ότι είμαστε εμείς που καταδικάζουμε τον εαυτό μας για τα κρίματά μας και ότι χρειαζόμαστε το σωστό οδηγό για να μας οδηγήσει στον ορθό νου και τη λύτρωσή μας. Σωστά. Ακριβώς. Η προσπάθεια να προβλέψω, η αγωνία να αποφύγω το απρόοπτο, η απόπειρα να προλάβω το κακό και να κάνω προληπτικά σχέδια προέρχονται από την πεποίθηση ότι απειλούμε, επειδή δεν είμαι παρά ένα σώμα. Όμως δεν είμαι ένα σώμα. Είμαι πνεύμα αθάνατο. Θεραπευμένος νους λοιπόν δεν κάνει σχέδια. Εκτελεί τα σχέδια που λαμβάνει καθώς ακούει τη σοφία που δεν είναι δική του. Περιμένει μέχρι να διδαχθεί τι πρέπει να γίνει και μετά προχωρεί να το κάνει. Δεν βασίζεται στον εαυτό του για τίποτα εκτός από την επάρκειά του να εκπληρώσει τα σχέδια που του ανατίθενται. Είναι ασφαλής με τη βεβαιότητα ότι οι εμπόδια δεν μπορούν να σταματήσουν την πρόοδό του προς την επίτευξη οποιοδήποτε σκοπού που υπηρετεί το ανώτερο σχέδιο, το οποίο είναι θεμελιωμένο για το καλό όλων. Κοινό είναι λοιπόν. Ένας θεραπευμένος νους έχει απαλλαγή από την πεποίθηση ότι πρέπει να σχεδιάζει. Παρόλο που δεν γνωρίζει ποιο αποτέλεσμα είναι το καλύτερο, ούτε τα μέσα με τα οποία θα επιτευχθεί, ούτε και πώς να αναγνωρίσει το πρόβλημα για το οποίο το σχέδιο φτιάχθηκε ώστε να επιλυθεί. Μέχρι να αναγνωρίσει ότι έτσι είναι, θα κακομεταχειριστεί το σώμα για τα σχέδιά του. Αλλά όταν το αποδεχτεί αυτό ως αληθινό, τότε θεραπεύεται και αφήνει ελεύθερο το σώμα. Άρα λοιπόν το σώμα, αλλάζω χρήση στο σώμα όταν έχω θεραπευτεί. Όταν αντιλαμβάνομαι το σώμα είναι για άλλη χρήση, ότι μπορεί να έχει άλλη χρήση και ότι εγώ είμαι αυτός που επιλέγω για ποιο πράγμα θα το χρησιμοποιήσω. Και εγώ είμαι αυτός που επιλέγω για ποιο πράγμα θα το χρησιμοποιήσω. Μας το έχει πει τόσο όμορφα ένας οδηγός με τη σοφία, μια άλλη σοφία μέσα του. Λοιπόν, υπάρχει κάτι που θα μας καθοδηγήσει για τα σχέδια. Αν εμείς υποχωρήσουμε από το τι πρέπει να γίνει, πώς θα προστατευτούμε, θα μπούμε σε μια φυσική κατάσταση ασφάλειας από έναν άλλο οδηγό. Ας δούμε λίγο παρακάτω πώς θα γίνει αυτό. Ο νους που ασχολείται με την κατάσταση σχεδίων για τον εαυτό του είναι απασχολημένος με τον έλεγχο μελλοντικών γεγονότων. Τα σχέδια για το μέλλον τα κάνουν. Δεν πιστεύει ότι θα έχει τα αναγκαία εκτός αν ο ίδιος φροντίσει τις δικές του προμήθειες. Αυτός ο νους παραβλέπει το παρόν. Τι είναι στο παρόν? Η ενθύμηση του ποιος είμαι αληθινά. Ο νους που κάνει σχέδια αρνείται επομένως να επιτρέψει αλλαγές. Ό,τι έμαθε πριν γίνεται η βάση για τους μελλοντικούς του στόχους. Οι προηγούμενες εμπειρίες του διευθύνουν την επιλογή των μελλοντικών γεγονότων. Και δεν βλέπει ότι εδώ και τώρα υπάρχουν όλα όσα χρειάζεται για να εξασφαλίσει ένα μέλλον εντελώς διαφορετικό από το παρελθόν, χωρίς τη συνέχιση οποιονδήποτε παλαιών ιδεών και άρρωστων πεποιθήσεων. Προχωράει εδώ λέγοντάς μας ότι η άμυνα προεκτείνεται και στον χρόνο. Δηλαδή, συνείδητα μέσα μας υπάρχει ένας φόβος και για το μέλλον. Συνεπώς το μέλλον, ο χρόνος, μου επιτίθεται. Και το παρελθόν μου επιτίθεται από την άλλη μεριά για όλα όσα έχουν γίνει. Δεν έχω χώρο να σταθώ. Εμπιστέψου τον. Ή δεν θα μπορούσες να αποδεχθείς αν απλώς και μόνο γνώριζες ότι το κάθε τι που συμβαίνει, όλα τα γεγονότα, περασμένα, τωρινά και μελλοντικά, έχουν σχεδιαστεί με καλοσύνη από αυτόν που ο μόνος του σκοπός είναι το καλό σου. Ίσως να έχεις παρεξηγήσει το σχέδιό του, γιατί αυτός ποτέ δεν θα σου πρόσφερε πόνο. Αλλά οι άμυνές σου δεν σε άφησαν να δεις τη γεμάτη αγάπη ευλογία του, να λάμπει σε κάθε βήμα που έκανες ποτέ.
Ενώ εσύ έκανες σχέδια για θάνατο, αυτό σε οδηγούσε απαλά στην αιώνια ζωή. Η τωρινή σου εμπιστοσύνη σε Αυτόν είναι η άμυνα που υπόσχεται ένα μέλλον χωρίς καμιά ενόχληση, χωρίς κανένα ίχνος λύπης και με χαρά που συνεχώς αυξάνεται, καθώς αυτή η ζωή γίνεται μια άγια στιγμή που είναι τοποθετημένη στο χρόνο, αλλά με την προσοχή της στραμμένη στην αιώνια ζωή. Άφησε όχι την άμυνα, αλλά την τωρινή σου εμπιστοσύνη σε Αυτόν να διευθύνει το μέλλον και αυτή η ζωή θα γίνει μια γεμάτη νόημα συνάντηση με την αλήθεια που μόνο οι άμυνες σου θα ήθελαν να συγκαλύψουν. Λοιπόν, το πρώτο βήμα που μας ζητείτε στο σημερινό μάθημα να κάνουμε είναι να τον εμπιστευτούμε. Να εμπιστευτούμε ότι υπάρχει κάτι που μας προστατεύει και μας συμπαρίσταται και χρειάζεται απλώς να το θυμηθούμε. Αυτή η εμπιστοσύνη. Εμπιστέψτε τον λοιπόν. Έχει όμως και δεύτερο βήμα. Να πούμε μόνο εδώ, καθώς θα προχωρήσουμε στο δεύτερο βήμα, ότι αυτή η εμπιστοσύνη αφορά το παρόν. Δεν πάμε ούτε πριν, ούτε μετά. Δεν έχουμε χώρο ούτε χρόνο να σταθούμε όταν σκεφτόμαστε με μέλλον ή παρελθόν. Υπάρχει όμως ένας άλλος χρόνος στον οποίο να σταθούμε, ο οποίος είναι και ένας και ο μόνος χώρος από τον οποίο μπορούμε να αναστηθούμε, όπως θα δούμε μετά. Και αυτός είναι μια Αγία στιγμή που είναι στο παρόν, όπως μας λέει. Παραδόσεις αυτό είναι το επόμενο βήμα. Χωρίς άμυνες γίνεσαι ένα φως που ο ουρανός με ευγνωμοσύνη αναγνωρίζει ως δικό του. Θα σε οδηγήσει με τρόπους που έχουν διαλεχτεί για την ευτυχία σου, σύμφωνα με το πανάρχαιο σχέδιο που άρχισε όταν γεννήθηκε ο χρόνος. Εδώ λοιπόν μπορούμε να κατανοήσουμε πολύ καλά αυτό που μας λέει από την αρχή, ότι οι άμυνές μας είναι μία επίθεση προς την αλήθεια. Οι άμυνές μας είναι μία επίθεση προς την ύπαρξη του παρόντος και της βοήθειας που έχουμε. Γιατί νομίζουμε ότι είμαστε μόνοι μας και ότι πρέπει μόνοι μας να τα καταφέρουμε. Άρα επιτιθέμεθα σε ό,τι μας βοηθά. Αυτοί που σε ακολουθούν θα ενώσουν το φως τους με το δικό σου και το φως θα αυξηθεί μέχρι που ο κόσμος να φωτιστεί με χαρά. Οι αδερφοί μας με χαρά θα εγκαταλείψουν τις επίπονες άμυνές τους που δεν ωφέλησαν σε τίποτα και μόνο τους τρομοκρατούσαν. Ανθή είναι και αυτό μια απάντηση στην ερώτησή σου. Θα περιμένουμε αυτή τη στιγμή με εμπιστοσύνη στο παρόν, διότι αποτελεί τμήμα αυτού που έχει σχεδιαστεί για μας. Θα είμαστε σίγουροι ότι το κάθε τι μας δίνεται. Δεν κάνουμε σχέδια για το πώς θα γίνει αυτό, αλλά συνειδητοποιούμε ότι να εγκαταλείψουμε τις άμυνές μας είναι το μόνο που χρειάζεται για να ανατείλει με βεβαιότητα η αλήθεια στο νου μας. Είναι η εμπιστοσύνη που λέγαμε σε Αυτόν. Ας δούμε λοιπόν πρακτικά. Για 15 λεπτά 2 φορές σήμερα αναπαυόμαστε από την ανούσια κατάστρωση σχεδίων και από κάθε σκέψη που εμποδίζει την είσοδο της αλήθειας στο νου μας. Σήμερα θα λάβουμε αντί να κάνουμε σχέδια, ώστε να μπορέσουμε να δώσουμε αντί να οργανώσουμε. Και λαμβάνουμε αληθινά καθώς λέμε. Αν υπερασπιστώ τον εαυτό μου, μου επιτίθεται. Αλλά με την παντελή απουσία άμυνας θα είμαι δυνατός και θα μάθω τι κρύβουν οι άμυνες μου. Τίποτα άλλο εκτός από αυτό. Αν υπάρχουν σχέδια που πρέπει να κάνεις, θα σου δοθούν. Μπορεί να μην είναι τα σχέδια που νόμιζες ότι χρειάζονταν, ούτε και οι απαντήσεις στα προβλήματα που νόμιζες ότι είχες να αντιμετωπίσεις. Είναι όμως οι απαντήσεις σε ένα άλλο είδος ερώτησης, η οποία παραμένει αναπάντητη και όμως ζητά να απαντηθεί, μέχρι επιτέλους η απάντηση να φτάσει σε σένα. Επόμενο βήμα. Θυμήσου τον. Το τρίτο βήμα. Ναι. Όλες οι άμυνές σου αποσκοπούσαν στο να μην δεχτείς αυτό που θα λάβει σήμερα. Και στο φως και στη χαρά της απλής εμπιστοσύνης θα αναρωτηθείς γιατί κάποτε σκέφτηκες ότι έπρεπε να προστατευτείς από την απελευθέρωση. Ο ουρανός δεν ζητά τίποτα. Είναι η κόλαση που έχει εξωφρενικές απαιτήσεις για θυσία. Δεν χάνεις τίποτα σε εκείνες τις στιγμές σήμερα όταν χωρίς άμυνες παρουσιάσεις τον εαυτό σου στο δημιουργό σου όπως πραγματικά είσαι. Αυτός σε θυμάται. Σήμερα εμείς θα τον θυμηθούμε. Γιατί αυτή είναι η ώρα του Πάσχα στη σωτηρία σου. Και θα γερθείς ξανά από ό,τι φαινόταν σαν θάνατος και απόγνωση.
Τώρα το φως της ελπίδας έχει ξαναγεννηθεί σε σένα, γιατί τώρα έρχεσαι χωρίς άμυνες να μάθεις το ρόλο σου στο σχέδιο του Θεού. Τι ασήμαντα σχέδια ή μαγικές πεποιθήσεις μπορούν ακόμα να έχουν αξία όταν έχεις λάβει τη λειτουργία σου από τη φωνή του ίδιου του Θεού. Εδώ να προσέξουμε, γιατί μπορεί να μπει το εγώ άνετα μέσα και να αρχίσει να μας λέει τι πρέπει να κάνουμε στους άλλους και τι πρέπει να τους πούμε σύμφωνα με τα μαθήματα θαυμάτων για να τους ξυπνήσουμε. Είναι το εγώ που μπαίνει μέσα και κάνει τη φωνή του Θεού να είμαστε σε γρήγορση, Ναι, καλύτερα να μην λέμε στους άλλους. να γίνουμε Να αυτό που πιστεύουμε. γινόμαστε αυτό. Και αυτό είναι η διδασκαλία. Άλλωστε τα ίδια τα μαθήματα, όταν μιλούν για έχει το τρίτο μέρος των μαθημάτων που λέγεται εγχειρίδιο για δασκάλους, δεν θεωρεί δασκάλους αυτούς που μιλούν για τα θαύματα, εμάς αυτή τη στιγμή για παράδειγμα, παρά μόνο όποιον τα εφαρμόσει στην πράξη. Ναι. Προσπάθησε να μην διαμορφώσεις αυτή την ημέρα όπως πιστεύεις ότι θα σε ωφελούσε περισσότερο. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα κάνουμε σχέδια, δεν θα έχουμε κανένα πρόγραμμα και θα καθίσουμε παθητικά περιμένοντας κάτι να ακούσουμε, ένα σήμα να μας δείξει κάτι. Καθόλου. Είμαστε σε μια διαδικασία ζωής, σε μια διαδικασία ρόλων, υποχρεώσεων και ό,τι άλλο έχουμε, σχέσεων. Συνεχίζουμε και τα κάνουμε. Ο τρόπος που τα κάνουμε και ο λόγος για τον οποίο τα κάναμε αλλάζει. Συνεπώς, θα κάνουμε το πρόγραμμα της ημέρας μας και αν κάτι γίνει και ανατραπεί, εδώ είναι το κουμπί. Θα πούμε, τώρα κάτι θα γίνει. Άρα κάτσε τώρα να είμαι πάρα πολύ προσεκτική για το τι θα ακούσω, τι θα γίνει παρακάτω. Αντί να μπαίνω στην αγχώδη εκείνη και απίστευτα στρεσαριστική κατάσταση, του να επιμένω να γίνει το πρόγραμμα που είχα. Ακόμα και αν πρόκειται για μια καταλεκτική ημερομηνία, την οποία νομίζω ότι αν χάσω θα μου συμβεί κάτι φοβερό, θα το πληρώσω εν πάση περιπτώσει, να μείνουμε ήρεμοι. Υπάρχει λόγος που γίνεται. Αρκεί να είμαι σε εγρήγορση. Όχι παθητικά. Υπάρχει λόγος που γίνεται αυτό. Τι μάθημα έχω να μάθω και το αφήνω. Σε εγρήγορση. Να είμαι εκεί πάνω, γιατί γράφεται ένα άλλο σενάριο πάνω στο σενάριο που εγώ είχα γράψει. Συνεχίζουμε εδώ. Προσπάθησε λοιπόν, μας είπε, να μην διαμορφώσεις αυτή τη μέρα όπως πιστεύεις ότι θα σε ωφελούσε περισσότερο, διότι δεν μπορείς να συλλάβεις όλη την ευτυχία που θα έρθει σε σένα αν δεν κάνεις σχέδια. Μάθε σήμερα. Και όλος ο κόσμος θα κάνει αυτό το γιγαντιαίο βήμα και θα γιορτάσει το Πάσχα σου μαζί σου. Καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, καθώς ανόητα μικροπράγματα φαίνονται να προκαλούν τους αμυντικούς μηχανισμούς σου και να σε βάζουν σε πειρασμό, να απασχοληθείς με την κατάστρωση σχεδίων, υπενθύμιζε στον εαυτό σου ότι σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα για μάθηση και αναγνώριζε την με τα εξής. Αυτό είναι το Πάσχα μου και θα ήθελα να το διατηρήσω Άγιο. Δεν θα υπερασπιστώ τον εαυτό μου, γιατί ο Υιός του Θεού δεν χρειάζεται να αμυνθεί ενάντια στην αλήθεια της πραγματικότητάς του. Δηλαδή, την ώρα που συνειδητοποιώ ποιος αληθινά είμαι, εκείνη τη στιγμή δεν έχω ανάγκη να υπερασπιστώ τίποτα. Βεβαίως, την επόμενη στιγμή θα έρθει το εγώ και θα μου πει είσαι ένα σώμα και έχεις συμφέροντα και αυτά πρέπει να τα υπερασπιστείς. Και έτσι θα γίνεται. Θα πηγαίνω και θα έρχομαι. Θα βρίσκομαι σε σύγχυση, αλλά θα έχω και στιγμές διάβγειας. Σαν αυτή που λέει εδώ η Ευγενία, πως η εσωτερική γαλήνη και ασφάλεια νιώθω όταν αφήνομαι στην εμπιστοσύνη. Είναι τόσο αληθινό αυτό που λες. Τόσο αληθινό. Έτσι λοιπόν το Πάσχα, στο οποίο αναφέρεται εδώ το μάθημα, μια που πλησιάζει και το Πάσχα, στο συγκεκριμένο μάθημα έχει την έννοια της απουσίας, της παντελής απουσίας άμυνας. Δεν πρόκειται για τη Σταύρωση, πρόκειται για την Ανάσταση. Ο Ιησούς κοίταζε την Ανάσταση και μας καλεί να βλέπουμε την Ανάσταση του νου. Για την Ανάστασή του χρειάζεται να εγκαταλείψουμε τις άμυνες, γιατί οι άμυνες είναι εμπόδιο σε αυτήν την Ανάσταση. Ο ίδιος δεν αμήνθηκε άλλωστε καθόλου. Γι' αυτό αναφέρεται στο Πάσχα. Το Πάσχα λοιπόν είναι η έξοδος από την ανάγκη να επιτίθεμαι ή να υπερασπίζομαι τον εαυτό μου επειδή μου επιτίθεται. Το πέρασμα από μία πραγματικότητα ψευδαισθητική στην αληθινή πραγματικότητα. Θα συνεχίσουμε τη μέρα μας όλοι μαζί λοιπόν
με την πρόθεσή μας και την αποφασιστικότητα και την επιλογή μας να μην αμυνόμαστε εναντίον των βοηθών που έχουμε ολόγυρά μας, οι οποίοι καθοδηγούν με σιγουριά τα βήματά μας από το λάθος σκεπτικό στο ορθό σκεπτικό, έτσι που να ζούμε τις μέρες μας ευτυχισμένοι και αυτό να είναι η συνεισφορά μας στο γενικότερο σχέδιο για τη σωτηρία όλων μας. Να θυμόμαστε ότι δεν είμαστε μόνοι μας πάνω σε αυτόν τον κόσμο, μέσα σε αυτό το όνειρο. Είναι πολλές οι ομάδες που κάνουν ακριβώς αυτό το δρόμο. Να συνδεόμαστε μαζί τους λοιπόν και ας κάνουμε την δικιά μας χαρούμενη συνεισφορά. Να είναι χαρούμενα λοιπόν, γι' αυτό χαίρετε. Καλή σας μέρα.